Ακούστε εσείς. Εσείς που κοιμηθήκατε απόψε στα ζεστά, σβήνοντας με μια κίνηση το φως, σαν τους θεούς που παίζουν τη δημιουργία. Γεννηθεί το φως και γένετο. Ακούστε με. Τούτη την άναρθρη νύχτα που σωπαίνουν οι λύκοι, γιατί ουρλιάζουν οι άνθρωποι. Ακούστε με. Εσείς που κοιμάστε αγκαλιά με τα όνειρα, εσείς που σας φυλά στο στόμα η ζωή, που σας χαϊδεύει με το μετάξι της, εσείς. Ακούστε με. Λίγες μόνο ώρες από τη στεριά και χίλια χρόνια μακριά από την οικουμένη, παλεύει ένα ολομόναχο νησί, πέτρινος αφαλός στο χάος της θάλασσας, στο ασίγαστο Αιγαίο που σηκώθηκε ορθό και χύθηκε πάνω στα γκρεμνά του. Απόψε έφτασε εκεί ο κατακλυσμός, ξεκολλημένος από τις σελίδες της μυθολογίας, και έσπασε τους μήλους του νησιού και χόρεψε στην πέτρινη ράχη του τον πυρίχιο της λύσας. Απόψε βρέχει μαχαίρια η βροχή και σκίζουν τις κοιλιές των τζαντεριών τους. Ο βοριάς δείχνει ολόησια το νησί και τα κύματα αδειάζουν τις άγριες δεξαμενές τους ίσα πάνω του και σκάβουν την πλαγιά και ο κόσμος σε γέμισε ρητίδες. Α! Τι κυλούν τις νύχτες οι κατεβασιές, τι παίρνουν και τι φέρνουν και τι κυνηγούν, τι μπόγους, τι σοδιές και τι υπάρχοντα, τι αίματα, τι δέματα και τι φυλακτά. Το γράμμα της μανούλας που βράχηκε και δεν θα διαβάζεται πια, κι ήταν τόσο λίγη η ορθογραφία της. Και όλα αυτά γιατί? Μα γιατί? Απόψε πάλι δεν θα κοιμηθώ. Απόψε πάλι θα βραχώ με τους βρεγμένους και θα βογγίξω με τους άρρωστους, γιατί η ψυχή μου έμεινε εκεί, γιατί ο Γολγοθάς που με κάρφωσε μου έδωσε το σταυρό του μαζί μου. Κοινό το βράδυ σώπαιναν οι λύκοι, γιατί ούρλιαζαν οι άνθρωποι. Αυτή η φράση του, μέσα σε 10 λέξεις, κλείνει όλη την τραγωδία. Σας είπε ποτέ τι τράβηξε? Μου είχε περιγράψει κάποια πράγματα. Συνήθως ήταν μικρές φράσεις, παράπονα. Δεν μου μίλαγε όπως γράφει στα βιβλία. Μιλούσε ανθρώπινα απλά. Κοίτα παιδί μου, μου λέει. Με πήγαν στην ασφάλεια και με δίρανε και μου τραβούσαν τα μαλλιά. Μιλούσε απλοϊκά. Κοίτα παιδί μου, μου είχαν κάνει εκείνο το άλλο. Μιλούσε σχεδόν παιδικά. Δεν χρησιμοποιούσε το λόγο, το λογοτεχνικό για να μιλήσει σε μένα. Μου έλεγε μικρά περιστατικά, τα οποία με έκαναν να πονάω βέβαια. Γιέ μου, πόνε πικρέ της ψυχής μου. Γι' αυτό γιώκα μου σε ξαγρύπναγα και σε μεγάλωνα. Για να έρθουν να σε κομματιάσουν τα νήμερα θεριά. Να σε τυραγνίσουν έτσι οι άσπλαχνοι κακούργοι. Πέτρα τους εγέννησε. Τις κόλαζες τις μαύρες στα καζάνια να τους ανέβαζαν στον απάνου κόσμο. Πάλι λίγη σπλαχνιά θα είχαν για το ξένο παιδί. Θέλω φως γλυκό των ματιών μου. Θέλω να πάρω τους δρόμους. Να βρω καμιά μάνα από αυτούς που σε παιδέψανε. Για να της πω το βαρύ και το άδικο. Και να της μολοήσω τα έργα των παιδιών τους. Γεια μου, κοιμάμαι γονατιστή. Ώσπου να μάθω ότι έγινες, μαξιλάρι δεν θα δει το κεφάλι μου. Το συλλογέ με και ραΐζει ο νους μου. Ποιανόν κρίματα γεννηθήκαμε για να ξεπληρώσουμε. Γιώκα μου, θέλω να πιω νερό. Μα φοβάμαι μην είσαι διψασμένο και αποδιώχνω το ποτήρι. Γιέ μου, τι άλλο να σου πω. Γιώκα μου, φυλάξου
και βρες μου κανέναν άλλο Θεό να γονατίσω, γιατί αυτός δεν μ' ακούει. Πού σε Παρθένα Μαρία, εσύ που του κάνανε τα ίδια του γιού σου, γιατί δεν μας συντρέχεις? Γεια μου, πόνε της καρδιάς μου, ας μπορούσα να κλαίω πάνω στις πληγές σου, γιώκα μου, για να πέσω στο κρεβάτι να ξεκουραστώ. Σου φιλώ τα ματόκλαδα και παρακαλώ τον ύπνο να στα κλείσει. Η πικραμένη σου μάνα. Με τα κατοχικά χρόνια ακολουθεί η Χούντα. Για τον πατέρα σας η Ελλάδα είναι για 18 χρόνια απαγορευμένη ζώνη. Κάποιοι σύντροφοι τον φέρνουν σε επικοινωνία με τη Δήμητρα Γκουντούνα, η οποία εργαζόταν στην εφημερίδα Βραδινή εκείνη την εποχή. Για την επάνωδό του πρωτοστατεί ο εκδότης της εφημερίδας, ο Τζόρτζης Αθανασιάδης, και ο τότε υπουργός τύπου, ο Βάσος Βασιλείου. Η επιστροφή του πια είναι πραγματικότητα. Πέστε μας για την πρώτη συνάντηση μαζί του. Όταν επέστρεψε λοιπόν, ήταν ένας θρίαμβος και δικαιώθηκε ο Λουτένης για όσα τράβηξε, γιατί η αγάπη του κόσμου ήταν δυσβάσταχτη. Εκείνος είχε την καρδιά του, στο αεροδρόμιο τον πνίγανε οι άνθρωποι, να πέφτουν πάνω του, φοιτητές, φίλοι, ένα θέαμα πραγματικά αξιοζήλευτο για κάποιον που θέλει να είναι διάσημος, να είναι μεγάλος. Για έναν μεγάλο ήταν μια επιστροφή θρίαμβος, όπως ακριβώς θα το ήθελε και όπως ακριβώς του άξιζε. Εγώ ήμουν έγκυος τότε, στο μήνα μου σχεδόν. Και μου ήταν δύσκολο να βρεθώ σε αυτό το πλήθος. Δεν θα άντεχα βέβαια, ούτε ήθελα δυνατές συγκινήσεις. Ήρθε ο μπαμπάς στο σπίτι καταϊδρωμένος, χάλια μου, τον λιώσανε τον άνθρωπο. Ήταν τόσο συγκινημένος, σερνόταν κυριολεκτικά. Αλλά ήταν ευτυχισμένος. Ήταν πολύ ευτυχισμένος. Όχι μόνο επειδή γύρισε, αλλά επειδή γύρισε μέσα σε αγκαλιές. Μες στην αναγνώριση γύρισε. Τι αισθάνεστε, κύριε Λουντέμι, που ξαναβρίσκεστε στην πατρίδα? Είναι τόσο πολλά και τόσο σπαραχτικά αυτά που νιώθω, που δεν μπορώ να σας τα πω, είναι αδύνατο. Θάλασσά μας που είχα τόσα χρόνια να την δω, Θεσσαλονίκη που είχα 35 χρόνια να τη δω. Αλλά πιο πολύ με συγκίνησε η ψυχή των ανθρώπων που έτρεμα μήπως την δω αλλαγμένη. Μήπως δεν βρω την ελληνική ευαισθησία. Ζαό